Νίκος. Αλλά γιατί είναι αυτό. Αυτό το Γιάννη προφιλερό που βλέπετε με το λούμα και σουδάκια τραγανά. Είναι απίστευτο να ξέρει. Μητράκη, το τα καταφέρεις. Λοιπόν, ο Νίκος θα μας επιβλέπει από πάνω να μας πει ποιος θα κερδίσει εδώ πέρα. Έτσι, δώσε το σύνθημα. Είναι πολύ το πράγμα. Νίκο, εσύ. Πάμε. Τότε, 3, 2, 1. Πάμε. Μάρκος! Μάρκος! Δημήτρη! Δημήτρη! Μάρκος! Καλά τα σπατάκι, μην κουράζεις, άμα είναι και ναι. Θα τελειώσει το live και μετά θα τελειώσετε εσείς. Μήπως δεν τα πίναμε στον Νίκο, γέρα. Τα παίζω, δεν μιλάω. Έλα, Δημητράκη, πάμε, γέρα. Προηγείται ο Μάρκος. Δώσε και στον Νίκο, λέει Νίκο.